Τροφική αλυσίδα, τροφικό πλέγμα και τροφική πυραμίδα. Ποιες είναι οι διαφορές μεταξύ τους και γιατί είναι λάθος να λέμε ότι οι άνθρωποι βρισκόμαστε στην κορυφή της τροφικής αλυσίδας. Οι όροι αυτοί αφορούν τις τροφικές σχέσεις, τη μεταφορά της ενέργειας από έναν οργανισμό σε έναν άλλον οργανισμό, αλλά τις περισσότερες φορές σε συζητήσεις χρησιμοποιούνται με λάθος τρόπο, γίνεται ένα μπέρδεμα, πολλές φορές θεωρούμε τους όρους αυτούς ταυτόσιμους και κάπως έτσι οδηγούμαστε σε λανθασμένα συμπεράσματα για το τι συμβαίνει στην πραγματικότητα. Χρησιμοποιούμε τροφικές αλυσίδες για να απεικονίσουμε τη ροή της ύλης και της ενέργειας από οργανισμό σε οργανισμό. Δεν υπάρχει μία τροφική αλυσίδα, υπάρχουν πολλές. Και ανάλογα με την τροφική αλυσίδα που έχουμε, ο οργανισμός βρίσκεται είτε προς την αρχή της τροφικής αλυσίδας, είτε στη μέση, είτε προς το τέλος. Για παράδειγμα, το φίδι στην τροφική αλυσίδα καλαμπόκι, ποντίκι, φίδι βρίσκεται στο τέλος της τροφικής αλυσίδας. Ενώ στην τροφική αλυσίδα βάτραχος, φίδι, γεράκι βρίσκεται στη μέση της τροφικής αλυσίδας. Μιλάμε για κορυφή της τροφικής αλυσίδας επειδή συχνά η αναπαράσταση μιας τροφικής αλυσίδας γίνεται με κάθετο τρόπο, άρα σε αυτή την αναπαράσταση έχουμε κορυφή. Όπως το φίδι, έτσι και ο άνθρωπος, σε άλλες τροφικές αλυσίδες είναι τελευταίος και σε άλλες δεν είναι. Και περνάμε στο τροφικό πλέγμα. Το τροφικό πλέγμα είναι πολλές τροφικές αλυσίδες μαζί. Χρησιμοποιούμε τροφικά πλέγματα για να αναπαραστήσουμε τις τροφικές σχέσεις μεταξύ των οργανισμών, δηλαδή ποιος τρώει ποιον. Τέλος έχουμε την τροφική πυραμίδα, που είναι μία πυραμίδα που έχει τη βάση της και τα επίπεδά της που λέγονται τροφικά επίπεδα και μας βοηθάει να απεικονίσουμε ποσοτικές σχέσεις. Χρησιμοποιούμε τις τροφικές πυραμίδες για να απεικονίσουμε τη μεταβολή ενέργειας, δηλαδή πόση ενέργεια συγκρατείται ή χάνεται ανά τροφικό επίπεδο, τη μεταβολή της βιομάζας ή τη μεταβολή του πληθυσμού ανά τροφικό επίπεδο. Ο άνθρωπος κατάφερε από ένα τροφικό επίπεδο που βρισκόταν πριν πολλά χρόνια να ανέβει τροφικά επίπεδα και να φτάσει στο επίπεδο των τελικών καταναλωτών. Στο επόμενο βίντεο θα μιλήσω για 2 λανθασμένες αντιλήψεις που έχουν σχηματίσει οι άνθρωποι και έχουν να κάνουν με όλα αυτά που συζητήσαμε πριν.